Αυτός ο χάρτης απεικονίζει τις πόλεις που ο Κωνσταντίνος έχει διαλέξει για να μεταφέρει την πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος πέθανε πριν ολοκληρώσει την Ένωση των Εκκλησιών. Το καράβι φέρνει την είδηση της εκλογής και ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος στέφεται αυτοκράτορας. Εκείνος διαλέγει συνεργάτες για να τον βοηθήσουν. Ύστερα κλειδώνει την είσοδο του κεράτιου κόλπου και ζητάει βοήθεια από τον Πάπα. Αντί να στείλει όμως βοήθεια αυτός, έστειλαν οι Γενουάτες. Στην εικόνα βλέπουμε την άλωση της πόλης από τους Τούρκους. Στην επόμενη εικόνα βλέπουμε τα 70 καράβια που πέρασε ο Μωάμεθ και στην τελευταία τον Ιουστινιάνη πληγώνεται και η πόλη δεν είναι πια πρωτεύουσα. Οι γάμοι αυτοί στις περισσότερες περιπτώσεις συνέβαλαν στην ειρήνη και στη συνεργασία ανάμεσα στους λαούς και οι πριγκίψες αυτές γίνονταν οι καλύτεροι πρεσβευτές. Οι μητέρες μάθαιναν στις κόρες τους γραφή και ανάγνωση, διότι δεν πήγαιναν στο σχολείο. Επίσης τους μάθαιναν να υφαίνουν και νοικιαντούν. Οι άντρες κατασκευάζουν διάφορα εργαλεία και αντικείμενα χρήσιμα για την εποχή. Οι γυναίκες ράβουν, υφαίνουν, νοικιαντούν και βοηθούν τις κόρες τους να μάθουν γράμματα.